Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα και καλώς ήρθατε στο 26ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Μετά από απουσία 2 μηνών, λόγω της επιδημίας του κορονοϊού, επανήλθαμε στο καθιερωμένο μας ραντεβού κάθε Παρασκευή στις 11 το βράδυ. Απόψε, στο σημερινό μας επεισόδιο, θα ασχοληθούμε με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, στις οποίες υπάρχουν ραγδαίες εξελίξεις το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θα δούμε το θέμα με την Αγία Σοφιά και το θέμα των γεωτρήσεων. Απόψε θα ασχοληθούμε περισσότερο με την ανάλυση της κατάστασης και στο τι βλέπουμε να συμβαίνει από εδώ και πέρα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το θέμα της Αγίας Σοφιάς, βλέποντας ταυτόχρονα πλάνα από βίντεο του αρχείου μας από μια παλαιότερη επίσκεψή μας στην Κωνσταντινούπολη. Όλα ξεκίνησαν όταν την προηγούμενη εβδομάδα διαβάστηκε το Κοράνι στην Αγία Σοφιά για τον εορτασμό της άλωσης της Κωνσταντινούπολης το 1453 από τους Οθωμανούς. Σήμερα, στην εφημερίδα Χουριέτ, υπάρχει άρθρο ότι ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν ζήτησε να χαρακτηριστεί επίσημα η Αγία Σοφιά ως τζαμί, αλλά να παραμείνει και ο χαρακτηρισμός της ως μουσείο, ώστε να δέχεται τουρίστες. Όπως αναφέρεται, και το μπλε τζαμί, το οποίο βρίσκεται απέναντι από την Αγία Σοφιά, έχει χαρακτηριστεί μουσείο από το 1934 και έτσι είναι επισκέψιμο από τους τουρίστες. Ας δούμε λοιπόν πρώτα ποιο είναι το μπλε τζαμί. Αυτό είναι το μπλε τζαμί και βρίσκεται απέναντι από την Αγία Σοφιά. Όταν πέρυσι είχε πιεστεί ο Ταγίπ Ερντογάν ώστε η Αγία Σοφιά να γίνει τζαμί, είχε πει: γεμίστε πρώτα το μπλε τζαμί και τα άλλα τζαμιά μας και μετά βλέπουμε. Τι άλλαξε λοιπόν από πέρυσι? Γέμισε πιστούς το μπλε τζαμί και χρειάζεται κι άλλος χώρος λατρείας? Όχι, δεν συνέβη κάτι τέτοιο. Ποιος είναι λοιπόν ο λόγος που ο Ταγίπ Ερντογάν άλλαξε γνώμη? Όπως έχουμε ξαναπεί, το χρήμα κυβερνά τον κόσμο. Όλα γίνονται για το χρήμα. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία παίζεται αφόρητα οικονομικά. Για να καταλάβετε, το 2005 ένα ευρώ ισούταν περίπου με 2 τουρκικές λίρες. Τώρα ένα ευρώ ισούται με 7,65 τουρκικές λίρες. Φυσικά η Τουρκία δεν συγκρίνεται με την Ελλάδα. Έχει ένα από τα μεγαλύτερα αεροδρόμια του κόσμου στην Κωνσταντινούπολη, που αυτό την κάνει αμέσως κύριο κόμβο αερομεταφορών. Έχει πολλά εργοστάσια παραγωγής μεγάλων δυτικών εταιριών και άλλα πολλά. Έχει λοιπόν μια πολύ δυναμική οικονομία που όμως δεν καταφέρει να σταθεί στα πόδια της και αυτό συνεπάγεται ότι ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού στην Τουρκία ζει στη φτώχεια. Επίσης να πούμε ότι το τελευταίο καιρό δέχεται και μεγάλες πιέσεις από ξένα τραπεζικά συστήματα. Επιπλέον, η κρίση επιδημίας του κορονοϊού επιδείνωσε κατά πολύ την οικονομία της, όπως φυσικά όλων των χωρών του πλανήτη. Και μην ξεχνάμε ότι η Τουρκία είναι τουριστική χώρα και πέρυσι είχε περίπου πάνω από 40 εκατομμύρια αφίξεις που φέτος δύσκολα θα πιάσει αυτό το νούμερο. Έτσι, αυτός είναι και ο κύριος λόγος για όλες τις κινήσεις του Τούρκου Προέδρου: το χρήμα και η κακή κατάσταση της οικονομίας. Επανερχόμαστε. Γιατί θέλει να κάνει τζαμί την Αγία Σοφιά? Ο κύριος λόγος είναι για να πειράξει, να ενοχλήσει τους Έλληνες, που με την Αγία Σοφιά έχουν μεγάλο δέσιμο και για αυτούς αποτελεί τόπο αναφοράς στο μεγαλείο της εποχής του Βυζαντίου και φυσικά της χριστιανοσύνης. Δεύτερον, για να κερδίσει την εύνοια των Τούρκων εθνικιστών και ακραίων Ισλαμιστών. Γιατί θέλει να έχει και το ρόλο του μισού και να είναι επισκέψιμο? Μα φυσικά για τα χρήματα. Αυτό είναι ένα εισιτήριο του 2005 για την είσοδο στην Αγία Σοφιά. Κόστιζε 15 τουρκικές λίρες. Το εισιτήριο του 2020 κοστίζει περίπου 100 τουρκικές λίρες, δηλαδή περίπου 13 ευρώ. Πόσοι επισκέπτονται κάθε χρόνο την Αγία Σοφιά? Περίπου 3 με 3,5 εκατομμύρια. Αυτό σημαίνει ότι έχει έσοδα περισσότερα από 40 εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Και σημειώστε ότι δεν υπάρχουν απαγορεύσεις όπως το μπλε τζαμί, όπου πρέπει να βγάλεις τα παπούτσια σου και να τα έχεις σε μια πλαστική τσάντα, οι γυναίκες να μην φορούν κοντιφούστα, παντελόνι, καπέλο, κουκούλα φούτερ κτλ. Αλλά μακριά φούστα και να έχουν σκεπασμένο με μαντίλι το κεφάλι τους. Οι άντρες πάλι απαγορεύεται να εισέλθουν με βερμούδα, σορτσάκι κτλ. Πάντως για το θέμα της Αγίας Σοφιάς, όπως σας είπαμε και σας ξαναλέμε, ο κύριος λόγος που διαβάζει το Κοράνι και που θέλει να την κάνει τζαμί ο Τούρκος πρόεδρος είναι για να προκαλέσει τους Έλληνες. Ας προχωρήσουμε. Ας προχωρήσουμε στις γεωτρήσεις και ας πάμε να βλέπουμε ταυτόχρονα και το χάρτη μας. Όπως ήδη γνωρίζετε, η τουρκική κρατική εταιρεία πετρελαίου ετήθηκε πριν από λίγες ημέρες να λάβει άδεια ερευνών και εκμετάλλευσης των φυσικών πόρων πλησίων των νησιών της Ρόδου, της Καρπάθου
και της Κρήτης. Επίσης, μόλις χθες, μετά τη συνάντηση του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τον Λίβιο Πρωθυπουργό Σάρατς στην Κωνσταντινούπολη, ο Τούρκος Πρόεδρος ανακοίνωσε ότι συμφωνήθηκε να υπάρξει συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών για την έρευνα και εκμετάλλευση των φυσικών πόρων στην περιοχή δικαιοδοσίας της Λιβύης. Αυτό αφορά φυσικά την περιοχή που έχει οριοθετηθεί ως Λιβική ΑΟΣ από το μεταξύ τους μνημόνιο για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών και στο οποίο μνημόνιο δεν λαμβάνεται υπόψη η υφαλοκρηπίδα των ελληνικών νησιών. Με απλά λόγια, συμφωνήσανε να κάνουν έρευνες και γεωτρήσεις νοτίως της Κρήτης, είτε εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας είτε εκτός. Πάμε λοιπόν να σας πούμε τη δική μας ανάλυση για το τι μέλγενέστε από εδώ και πέρα. Δυστυχώς βλέπουμε ότι ο Τούρκος Πρόεδρος, όπως έχουμε ξαναπεί παλιότερα και όπως βλέπουμε πλέον να συμφωνούν και περισσότεροι Έλληνες αναλυτές, δεν κάνει πίσω στο θέμα των γεωτρήσεων. Επιπλέον σας είχαμε επισημάνει ότι προσπαθεί να περικυκλώσει την Ελλάδα κάνοντας συμφωνίες με φίλιες προς την Τουρκία χώρες όπως η Λιβύη και η Αλβανία, για την οποία θα μιλήσουμε σε άλλο επεισόδιο. Ακόμα και με την Ιταλία δεν είμαστε τόσο σίγουροι για πολλά πράγματα και θα ήθελε η ελληνική πλευρά να ξεκαθαρίσει. Είστε φίλοι ή εχθροί της Ελλάδας. Και επίσης να επισημάνουμε ότι και η Αίγυπτος δεν προχωράει σε συμφωνία για την οριοθέτηση της ΑΟΣ, ενώ θα έπρεπε αυτό το θέμα να έχει ήδη τελειώσει. Έτσι, η πολύ κακή οικονομική κατάσταση στην Τουρκία και οι κακές επιλογές του Τούρκου Προέδρου, όπως η Συρία που υπέστη ήττα από τη Ρωσία, και παρότι θα ξανατονίσουμε για πολλοστή φορά ότι ο Τούρκος Πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν είναι ένας πολύ ευφυής άνθρωπος, αλλά δυστυχώς ακόμα και ο ξινότερος άνθρωπος στη γη κάνει λάθη. Αυτή τη στιγμή λοιπόν φαίνεται ότι έχει πάρει ένα μονοπάτι που προσωπικά πιστεύουμε ότι είναι λάθος. Το μονοπάτι της σύγκρουσης με την Ελλάδα. Το πιθανότερο είναι να ενεργήσει επιθετικά σε όλα τα μέτωπα. Αυτό σημαίνει να αποστείλει ερευνητικό πλοίο στα ανατολικά των ελληνικών νησιών Ρόδου, Καρπάθου και Κρήτης εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας, να αποστείλει ερευνητικό πλοίο νοτίως της Κρήτης εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας, να προωθήσει μετανάστες μέσω θαλάσσης στα ελληνικά νησιά αλλά και μέσω της σύνορογραμμής του Εύρου, να παρενοχλεί ελληνικά πλοία πλησίων των ελληνικών νησιών είτε του λιμενικού είτε απλά ψαράδικα, να πραγματοποιεί υπερπτήσεις πάνω από ελληνικά νησιά και πολύ πιθανόν να ξεκινήσει και να χρησιμοποιεί και drone τα οποία είναι και μη επανδρομένα και άλλα πολλά. Δεν είναι τυχαίο ότι αν όχι όλοι οι Έλληνες γεωπολιτικοί αναλυτές, τουλάχιστον οι περισσότεροι, συμφωνούν πλέον ότι ο Ταγίπ Ερντογάν θα κάνει πράξη τα λεγόμενά του. Ακόμα και ο πρώην Υπουργός Αμήνης, Πάνος Καμένος, με ανάρτησή του αυτές τις ημέρες, προειδοποίησε για ένα πολύ θερμό καλοκαίρι. Τι θα μπορούσε όμως να αλλάξει την όλη αυτή κατάσταση? Το κυριότερο θα ήταν να αντιληφθεί ο Τούρκος Πρόεδρος ότι το ήμερο του αρνί βυζένει δύο μάνες. Αυτό σημαίνει ότι όλη αυτή η γεωπολιτική αναστάτωση στην περιοχή, η κόντρα και η επιθετικότητα δεν έχει πραγματικό κέρδος για κανέναν. Το κέρδος για την Τουρκία είναι ανάπτυξη του τουρισμού, της απασχόλησης, της τεχνολογίας κτλ. Τα οποία μπορούν να συμβούν όταν υπάρχει γεωπολιτική ηρεμία σε μια περιοχή και όχι ένταση. Ποιος θυμάται με καλά λόγια ένα πρόεδρο που έφερε πόλεμο, νεκρούς και καταστροφή? Όλοι θυμούνται ένα πρόεδρο που έφερε ειρήνη και ανάπτυξη στο λαό του. Το θέμα είναι φυσικά ότι ο κάθε πρόεδρος πρέπει να έχει δίπλα του και τους ανάλογους ανθρώπους, συμβούλους, ώστε να του δείχνουν το σωστό μονοπάτι που πρέπει να πάρει. Τι άλλο θα μπορούσε να αλλάξει την κατάσταση? Φυσικά οι μεγάλες υπερδυνάμεις. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Ρωσία, αλλά η Γερμανία και η Γαλλία. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι η οικονομική επίθεση που δέχεται από ξένες τράπεζες η Τουρκία δεν είναι τυχαία και ίσως ενταθεί σε ακραίο βαθμό ώστε η Τουρκία να υποχωρήσει σε όλα αυτά που σχεδιάζει. Είπαμε, το χρήμα κινεί τον κόσμο. Κάπου εδώ φίλοι και φίλες, ολοκληρώσαμε το απόψινό μας επεισόδιο και την ανάλυση μας. Δεν κάναμε ένα μεγάλο επεισόδιο, ώστε σιγά σιγά να επανέλθουμε στον φυσιολογικό ρυθμό μας, αλλά πιστεύω ότι κατάφερα να σας κάνω να κατανοήσετε κάποια πράγματα και να σας αναλύσω με τον δικό μου τρόπο τα τεκτενόμενα και το τι ίσως να περιμένουμε. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ που μας παρακολουθήσατε, να σας ζητήσουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube, στη σελίδα μας στο Facebook, αλλά και να κοινοποιείτε τα βίντεό μας στα social media. Τα ξαναλέμε την επόμενη Παρασκευή, ως τότε να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκυριακό.